πήραμε όλο το Λακάν, παίρνουμε όλο το Λακάν. Δηλαδή αυτή η κτηματοποίηση, η σαλαμοποίηση του Λακάν, του πρώτου, δεύτερου, ενδιάμεσου, του τελευταίου ίστατο κλπ. Έχει μια αξία παρήνουσα, από ορισμένες οπτικές γωνίες, αλλά παρόλα αυτά υπάρχει πολλές φορές κάτω από αυτές τις ρήξεις την αποσυνδέουν την δυναμική της, την προγενέστερη δυναμική της, υπάρχουν στοιχεία έμπνευσης που κυκλοφορούν κατά τρόπο συνεχή, που διαμορφώνουν ένα υποβόρειο συνεχές. Ήδη, για παράδειγμα, στο έκτο σεμινάριο, συντοματικά διαβάζοντας ένα κεφάλαιο, έπεσα στην εξής φράση. Κάπου έχω χάσει την αναφορά σας. Είναι ένα σημείο που παραθέτω χωρίς να διαβάσω το σχετικό απόσπασμα, όπου ο Λακάν αναφέρθηκε εκεί, στην κεφαλαίο Φ κατά κάποιο τρόπο, εμέσως, αλλά του συντάπτει με τι πράγμα, με τη λεγόμενη έμβια υπόσταση του προκειμένου, με την πουσέ βιτάλη, με την ζωική ή ζωτική όση που το χαρακτηρίζει. Της έμβιας διάστασης του υποκειμένου μέσα στην προβληματική του.